στραγανό μαρούλι ρομάνα, ζουμερό κοτόπουλο, χρυσαφένια κρουτών και κρεμόδι σος Σίζαρ με παρμεζάνα και λεμόνι. Μια σαλάτα απλή, ισορροπημένη και απόλυτα εθιστική, όπως πρέπει να είναι η Σίζαρ. Και πάμε να ξεκινήσουμε να τη φτιάχνουμε. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι τη Λίζα και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά με υγεία, αγάπη και ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Χρόνια πολλά στους γιορτάζοντες γιατί είναι πολλοί και να μου είστε καλά όλοι. Σήμερα σας έχω την πιο αγαπημένη σαλάτα σε όλο τον κόσμο, στα μικρά και μεγάλα παιδιά. Είναι η σαλάτα του Κέσσαρα ή αλλιώς Caesar salad. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε, φύγαμε. Και για να ξεκινήσουμε πρέπει να μαρινάρουμε πρώτα το κοτόπουλο. Εδώ έχω 400 γραμμάρια φιλέτο, 450 για την ακρίβεια. Το κόβω το κάθε κομμάτι στα δύο. Ωραία. Βάζω έτσι. Έχω και δύο μικρά φιλέτα και πρέπει τώρα να τα μαρινάρω. Μαύρο πιπέρι. Αλάτι. Λίγο σκόρδο, σκόνη, λίγη καπνιστή πάπρικα, λίγο λαδάκι, πολύ λίγο, ελάχιστο. Και κάνω ένα μασάζ με το χέρι. Γυρνάω. Και επαναλαμβάνω με την ίδια σειρά. Και ξανά πιπέρι. Αλάτι. Λίγη σκόνη σκόρδο. Καπνιστή πάπρικα. Και λίγο λαδάκι. Απλώνω. Και όπως είναι, το βάζω στην άκρη για 1/4 περίπου. Και τώρα πρέπει να φτιάξουμε το κρουτόν. Εγώ πήρα 3 φέτες ψωμί από αυτά που φτιάχνω εγώ. Εσείς μπορείτε να πάρετε οποιοδήποτε ψωμί που σας αρέσει, αλλά κατά προτίμηση να είναι χωριάτικο και μπαϊάτικο. Δηλαδή 2-3 μέρες. Λοιπόν, χωρίς να κόβω την κόρα, κάνω τους κύβους. Περίπου τέτοιους. Υπολογίζετε πάντα ανάλογα με τα άτομα που έχετε στο σπίτι. Για πόσα άτομα τα φτιάχνετε. Λοιπόν, και τώρα πρέπει να φτιάξουμε τα κρουτόν. Μπορούμε να το κάνουμε και στο φούρνο, αλλά εγώ θα το κάνω στο τηγάνι. Βάζω μέσα στο τηγάνι 2 κουταλιές της σούπας λάδι. Ρίχνω μία σκελίδα σκόρδα και αφήνω λίγο να ζεσταθεί. Αφού έχει ζεσταθεί το λάδι, βάζουμε μέσα τα κομμάτια του ψωμιού, ανακατεύουμε μέχρι να ροδίσουν, γιατί σας προτείνω στο τηγάνι για να κάνουν μία κρούστα γύρω-γύρω και μέσα να είναι τρυφερά τα κομμάτια.
Ενώ αν θα το βάλετε στο φούρνο, θα φρυγανιστούν πολύ και θα είναι πιο σκληρά. Έχει ροδοκοκκινήσει το ψωμάκι μας, αφαιρώ το σκόρδο και το βάζω πάνω σε απορροφητικό χαρτί για να κρυώσει. Στο ίδιο τηγάνι σκουπίζουμε απλά. Σε στεγνό, χωρίς να βάλουμε πάνω λάδι, θα ψήσουμε το κοτόπουλο. Πέρασαν 6 λεπτά από τη μία μεριά, τα γυρίζουμε. Και ψήνουμε άλλα 5-6 λεπτά. Έχουν περάσει άλλα 6 λεπτά. Τα φιλέτα μας είναι έτοιμα. Τα βγάζω. Και όπως είναι, το τυλίγω σε αλουμινόχαρτο. Και αφήνω να ηρεμήσει, έτσι, για να είναι το φιλέτο πολύ τρυφερό μέσα στη σαλάτα. Και τώρα πρέπει να φτιάξουμε το dressing μας. Αλλά dressing χωρίς την αντζούια. Αντί για αντζούια θα βάλουμε ένα κουταλάκι του γλυκού κάπαρη, την οποία την κάπαρη θα τη λιώσω έτσι στο γουδί για να γίνει μία πάστα. Κρόκο από ένα αυγό, 2 κουταλές της σούπας λεμόνι, 30 γραμμάρια παρμεζάνα ψιλοτριμμένη, μισό κουταλάκι του γλυκού σκόνη σκόρδο ή λιωμένη μία σκελίδα σκόρδο φρέσκο, ένα κουταλάκι του γλυκού μουστάρδα Dijon, αλάτι πιπέρι και 4 κουταλές της σούπας λάδι. Και ξεκινάω. Μέσα σε ένα μεγαλύτερο μπολ βάζω το κρόκο αυγού. Μέσα στο κρόκο αυγού προσθέτω πάστα από κάπαρη. Μισό κουταλάκι του γλυκού σκόρδο σκόνη, τη μουστάρδα. Προσθέτω μαύρο πιπέρι, φρέσκο τριμμένο, λίγο αλάτι, λίγο γιατί κάπαρη είναι αλμυρή και αλμυρό είναι και το τυρί. Προσθέτω το λεμόνι, ανακατεύω καλά και ανακατεύοντας αρχίζω και προσθέτω 4 κουταλές της σούπας λάδι σιγά σιγά. Μπορείτε να το κάνετε με τη ράβδο χειρός. Τώρα βλέπετε πως έχει γίνει. Βάζω και το τυρί μέσα. Και ανακατεύοντας διορθώνουμε τη γεύση προσθέτοντας ή μαύρο πιπέρι, αν χρειάζεται, ή ακόμα αλατάκι. Εγώ δοκιμάζω. Όχι, δεν θα χρειαστώ κάτι. Είναι έτοιμη η σως μας, το dressing. Βλέπετε πως είναι. Και το τελευταίο που ετοιμάζουμε είναι καρδιές από μαρούλι ρομάνα. Το γνωστό μας μαρούλι. Λοιπόν, είναι πλυμμένο, το έχω στεγνώσει, μεγάλα κομμάτια, όχι τόσο ψηλό όσο κόβουμε για την μαρουλοσαλάτα, περίπου τόσο. Εννοείται ότι θα υπολογίζετε πάντα πόσα άτομα θα φάνε.
έτοιμο το μαρούλι μου. Έχει ξεκουραστεί το φιλέτο μας. Το τρυφερό μέρος, το μικρό φιλέτο, το κόβω σε κυβάκια. Και το μεγάλο το κόβω με αυτό το τρόπο, με κλίση. Για να το σερβίρω από πάνω. Και το μόνο που μας έχει μείνει είναι να συνορμολογήσουμε την σαλάτα μας, παίρνοντας ένα μεγάλο μπολ και ξεκινάω να το μαζεύω. Μέσα στο πάτο της σαλατιέρας ή του μπολ βάζω μία μικρή ποσότητα από dressing. Προσθέτω το μαρούλι. Το μαρούλι πρέπει να είναι κρύο και τραγανό, γι' αυτό το κόβουμε τελευταία στιγμή. Αφού βάλαμε όλο το μαρούλι, προσθέτω μικρά κομμάτια από κοτόπουλο. Προσθέτουμε επίσης το κρουτόν. Θα αφήσουμε για το σερβίρισμα λίγο. Βάζουμε το dressing μας. Ανακατεύουμε καλά για να πάει παντού το dressing. Για να αγκαλιάσει η σως μας, αν θέλουμε προσθέτουμε λιγάκι πιπέρι ακόμα φρέσκο τριμμένο, ελάχιστο αλάτι, προσθέτουμε από πάνω το υπόλοιπο φιλέτο, βάζουμε το υπόλοιπο κρουτόν, έτσι, φλίδες από παρμεζάνα από πάνω, επιπλέον, προσθέτουμε και από τη σως που έχουμε, το υπόλοιπο που έχουμε αφήσει. Και είναι έτοιμη η σαλάτα μας. Και φυσικά θα το σερβίρουμε και θα το δοκιμάσουμε. Τέλειο. Αριστούργημα. Το φιλέτο τρυφερό και ζουμερό, καθόλου στεγνό. Τα κρουτόν τραγανά απ' έξω και μαλακά μέσα. Σως αριστούργημα. Μία ισορροπημένη γεύση και κυρίως να το τρώμε χωρίς τύψεις. Και εννοείται, κόλλα 5 Αλβίνα, κόλλα 5, μπράβο σου και γεια στα χέρια μου. Και πάμε να πούμε δύο πραγματάκια. Και πάλι από εδώ, τι σας έφτιαξα σήμερα. Λέω, τα κορίτσια μου πρέπει να κάνουν αποτοξίνωση. Το κορίτσι πρέπει να κάνει αποτοξίνωση. Ναι. Τα έχουμε παρακάνει. Φάγαμε. Δεν μπορώ να πω ότι έφαγα πάρα πολύ. Όχι. Γλυκά ναι.
γλυκά, κορίτσια, ομολογώ και παραδέχομαι, τα έχω ξεφτυλίσει. Κάθε μέρα. Οτιδήποτε γλυκό. Είτε είναι μελομακάρονα, είτε είναι... Τώρα τι να σας λέω, όλα τα γλυκά. Και τώρα πρέπει να μαζευτούμε. Λοιπόν, σκέφτηκα ότι η σαλάτα είναι μία πάρα πολύ καλή λύση και πολύ καλή πρόταση μετά από τις γιορτινές μέρες και άλλωστε αυτή η σαλάτα έχει πολλές παραλλαγές. Να σας πω λίγο την ιστορία. Δεν είναι ιταλική σαλάτα, δεν βγήκε από την Ιταλία ακριβώς, αλλά από ένα σεφ Ιταλο-Αμερικάνο Σέζαρε Καρντίνι στη Τιχουάνα, Μεξικού, το 1924. Λέει ένα βράδυ, λέει η ιστορία αυτό, που στο εστιατόριο που δούλευε είχε μαζευτεί πολλής κόσμος και έπρεπε κάπως να τους ταΐσουν όλους τέλος πάντων, σχεδίασε μάλλον αυτή τη σαλάτα και τα πρώτα της υλικά ήταν το μαρούλι ρωμάνα, αυγό, κρουτόν, παρμεζάνα, ελαιόλαδο, λεμόνι. Αυτά ήταν τα κυρίως υλικά και ενθουσιάστηκαν όλοι. Αργότερο ο αδερφός του, ο Άλεξ Καρντίνι, έχει προσθέσει μέσα στο dressing, στη sauce Caesar που είναι γνωστή, λοιπόν τις αντζούες. Και αργότερο προσθέσανε και κοτόπουλο και μπέικον και γαρίδες, αλλά η βασική συνταγή είναι χωρίς το κρέας και χωρίς το μπέικον. Δηλαδή, ό,τι κάναμε, εγώ δεν έβαλα αντζούιες γιατί δεν τις βρήκα τις αντζούιες. Για κάποιο λόγο φάγανε όλες τις αντζούιες, αγάπες μου, δεν ξέρω ποιος το έχει, δηλαδή δεν είναι πολύ ο Έλληνας, δεν τρώει πάρα πολύ αντζούια, εντάξει, σαρδέλα ναι, γάβρο ναι, μαριναρισμένο, παστό, λοιπόν, αλλά η αντζούια δεν εξαφανίστηκε, δεν ξέρω, εγώ δεν βρήκα πουθενά. Άλλη φορά θα το πάρω γιατί καμιά φορά στο Lidl το φέρνουν, νομίζω αυτή η σειρά που είναι Deluxe, κάπως έτσι λέγεται, έχει σε βαζάκι, είχα πάρει εγώ πριν κάποια χρόνια, ένα γυάλινο βαζάκι πάρα πολύ μικρό και είναι οι αντζούιες μέσα, οι οποίες δεν παθαίνουν τίποτα, αν θα το βάλεις στο ψυγείο είναι και 100 χρόνια που λέει ο λόγος, είναι σε γυάλινο, δεν είναι σε πλαστικό ούτε κονσέρβα. Λοιπόν, και επειδή είναι αλάτι, έχει μπόλικο δηλαδή, full, δεν παθαίνει τίποτα. Δεν το φρόντισα, τέλος πάντων, αλλά η σημερινή σάλτσα, έτσι όπως έχει πλέον έγινε γνωστή, η sauce Caesars, φτιάχνεται με λεωμένη αντζούια φιλέτο μαζί με το πολτοποιημένο μάλλον, με σκόρδο και όλα τα άλλα υλικά, αυτά που βάλαμε, ένα κρόκο αυγού. Αν δεν θέλετε κρόκο αυγού, δηλαδή φοβάστε σαλμονέλα και τέτοια, λοιπόν υπάρχει αποστηριωμένο νομίζω στα σούπερ μάρκετ κρόκος αποστηριωμένος, δεν ξέρω τι, εγώ δεν κολλάω σε αυτά, σας το έχω πει, αν είναι να σε βρει θα σε βρει. Λοιπόν, κρόκο αυγού, λεμόνι και αν δεν θα το φτιάξετε με αντζούια μπορείτε να το αντικαταστήσετε ή με κάπαρι, όπως έκανα εγώ, πολτοποίησα μέσα σε ένα μικρό γουδί και το ανακάτεψα μετά, ή Worcester sauce, το οποίο μπορείτε να βάλετε, αλλά εκεί θα προσέχετε πάρα πολύ το αλάτι, γιατί και κάπαρι και στο Worcester sauce είναι αλμυρά. Οπότε, κοτόπουλο, εγώ πιστεύω ότι για ένα πλήρες γεύμα, έτσι όπως το έχω φτιάξει, δηλαδή εγώ έφαγα από όλο το μπολ ένα μικρό κομματάκι και είμαι ok, δηλαδή χόρτασα να σας πω την αλήθεια. Λοιπόν, και μαρούλι εντάξει, προσπαθήστε να πάρετε το τρυφερό μέρος, λέει η καρδιά μαρουλού που λέμε, έτσι, καρδιά πατάτας και του μαρουλιού, αλλά να είναι κρύο και τραγανό, δηλαδή να μην είναι νιανιά. Μετά,
Παρμεζάνα, ok, ή παρμιτζάνο ρετζάνο ή παρμιτζάνο γκράνα πάντανο, επίσης κάνει. Επίσης πουλάνε και flakes από παρμεζάνα μέσα σε κουτάκι, όχι σε κουτάκι, σε μία σακούλα στα ψυγεία, οπότε μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και αυτό πολύ καλά. Μετά, κρουτόν. Εγώ βλέπετε πήρα το κρουτόν, το ψωμί που φτιάχνω εγώ, ή χωριάτικο θα πάρετε, να είναι λίγο μπαγιάτικο, 2 μέρες ας πούμε, maximum 3, και να το τηγανίσετε έτσι όπως το έκανα εγώ, να το ψήσετε με το λαδάκι και με μία σκελίδα σκόρδο μέσα και μετά αφαιρείτε την σκελίδα και παίρνει όλο το άρωμα το λάδι και τηγανίζονται πολύ καλά. Άλλωστε δεν βάζουμε πολύ λάδι, είναι 2 κουταλιές της σούπας, οπότε απορροφάτε κατά κάποια. Μην φανταστείτε ότι είναι... Έπρεπε να σας δείξω το χαρτί απορροφητικό, χαρτί κουζίνας, για να δείτε ότι ήταν καθαρό, δηλαδή δεν είχε λαδιές, πώς να σας πω. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά κρουτόν. Μην πάρετε κρουτόν έτοιμο, please, σας παρακαλώ, σας εκλιπαρώ, μην πάρετε έτοιμα κρουτόν, αυτά τα κάνουν οι πιτσιρικάδες, ας πούμε, οι φοιτητές που βιάζονται και τα λοιπά. Οκ, εκεί εγώ το δέχομαι. Εμείς που είμαστε σπίτι, άλλωστε πάντα μένει κάποιο ψωμί, κόψατε κυβάκια, παπ, και έγινε η δουλειά. Λοιπόν, κοτόπουλο, φιλέτο, εγώ πήρα ολόκληρο κοτόπουλο και έκανα 3 φαγητά να σας πω, δηλαδή το ένα πήγε στη σαλάτα που ήταν 400, το ζύγισα χωρίς το κόκαλο και χωρίς την πέτσα, ήταν 450 γραμμάρια και τρώνε 4 άτομα άνετα, έτσι. Λοιπόν, 6 λεπτά μαρινάρετε όπως σας το έδειξα. Αν δεν θέλετε να βάλετε καπνιστή πάπρικα, μην τη βάλετε. Φρεσκοτριμμένο μαύρο πιπέρι, λίγο σκόρδο σκόνη, αλάτι, λίγο λαδάκι, μασάζ. Αφήνετε 1/4 μέχρι να φτιαχτεί το κρουτόν και μετά στο ίδιο τηγάνι κάνετε 6 λεπτά από τη μία μεριά, στεγνό τηγάνι, έτσι, είδατε πώς το καθάρισα εγώ. Στεγνό τηγάνι 6 λεπτά από τη μία, 6 λεπτά από την άλλη. Είδατε ότι το έκοψα στα 2, δεν έβαλα χοντρό μέρος, ήταν αρκετά λεπτά φιλέτα. Αυτό για το φιλέτο, δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Πιστεύω ότι είναι μια καλή πρόταση για όλες σας και είναι μια αγαπημένη σαλάτα σε όλους. Εγώ δεν έχω συναντήσει άνθρωπο να μου πει ότι δεν του αρέσει Caesars. Απλά μην κάνετε μαϊονέζα, μην το βάζετε με τη μαϊονέζα. Σάλτσα φτιάξτε έτσι όπως είναι. Δεν πρέπει να είναι πηχτή σαν μαϊονέζα η σως. Σως πρέπει να είναι αραιά τύπου dressing. Έτσι, χτυπιέται πάρα πολύ εύκολα. Αν έχετε καλό αυγοδάρτη, είδατε μπροστά σας το έφτιαξα, ούτε καν έκοψα κάποια λεπτά για να πείτε ότι θέλει ώρα να το κάνεις κτλ. Αυτό που θα πρότεινα, λίγο παραπάνω λαδάκι την ώρα που χτυπάτε για να είναι ακόμα πιο αραιά ή αντί για 30 γραμμάρια παρμεζάνα τριμμένη που έβαλα εγώ, να βάλετε ή 15 ή 20, δεν χρειάζεται τόσο πολύ, διότι από πάνω βάζουμε και τα flakes. Και έτσι θα είναι λιγάκι πιο αραιά η σως. Λοιπόν, κορίτσια μου, αυτά. Εντάξει, ο Θεός να μας δώσει δύναμη και το νέο έτος να είμαστε μαζί, να έχετε υγεία, να έχω υγεία, να μπορέσω να σας προσφέρω ό,τι προσφέρω και αν είμαι χρήσιμη, είναι η μεγαλύτερη χαρά για έναν Παρθένο. Είμαστε γεννημένοι για να είμαστε χρήσιμοι, έτσι δεν μπορούμε, είμαστε στις προσφοράς. Εσείς οι Παρθένοι που με βλέπετε το ξέρετε πάρα πολύ καλά, αλλά πιστεύω όλες τις γυναίκες είναι της προσφοράς ανεξάρτητα από τα ζώα. Από τα ζώδια. Πιστεύω ότι όλες οι γυναίκες μας αρέσει τραπεζώματα, μας αρέσει να περιποιούμε τέλος πάντων. Μπερδεύτηκα τώρα.
Λοιπόν, να έχουμε τους καλεσμένους μας, να τους φροντίζουμε με τον τρόπο το δικό μας. Κάθε γυναίκα, κάθε νοικοκυρά, ακόμα και αυτή, όχι απαραίτητα αυτή που κάθεται στο σπίτι, ακόμα και η εργαζόμενη έχει πάντα το δικό της σπεσιαλιτέ. Λοιπόν, θέλω να μου γράψετε κάτω από τα σχόλια την κάθε μία, σας παρακαλώ, λοιπόν, σας δίνω homework, να μου γράψετε ποιο είναι το δικό σας σπεσιαλιτέ. Λοιπόν, και θα παίξουμε ένα παιχνίδι. Θα μετρήσω εγώ ποιο σπεσιαλιτέ, δηλαδή δεν είναι η κάθε μοναδικό και αποκλειστικό η μία γυναίκα μόνο να έχει το π.χ. τη σαλάτα Caesar, μπορεί να είναι 500, μπορεί να είναι 1.000.000 γυναικών κτλ. Θα μετρήσω και όποιο σπεσιαλιτέ είναι περισσότερες φορές μου το αναφέρετε, θα το φτιάξουμε μαζί. Σας αρέσει? Και εμένα πάρα πολύ. Λοιπόν, σας φιλώ πολύ. Ευτυχισμένο το καινούριο έτος. Σας έχω ένα unboxing, επιτέλους της πήρα τις παντόφλες αυτές για τα κορίτσια που περίμενα και μου το φέρανε εχθές, ας πούμε, μετά από 12 μέρες. Λοιπόν, και σας το δείχνω, αλλά έχω άλλες 3 παραγγελίες, τις οποίες περιμένω, ακόμα δεν μου τις φέρανε. Αν θα μου τις φέρουν αύριο, τότε σε αυτό το βίντεο θα το βάλω εγώ τα υπόλοιπα. Αν όχι, θα έχετε μόνο τις παντόφλες, την παντόφλα που λέμε. Λοιπόν, ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, τρέχει, Πελοπίδα, το κοτέτσι του, η Λίζα, η Μουρλίζα. Μου είπανε ότι σας έλειψε το προηγούμενο βίντεο. Να, η Λίζα, σας εύχεται χρόνια πολλά. Καλή, ρέμισε καλέ, πω, δεν κάθεται. Σας ευχόμαστε καλή χρονιά και να μου είστε καλά. Γεια σας. Χαίρετε και από εδώ. Ήρθανε επιτέλους. Σήμερα είναι Δευτέρα 5 του μηνός, 5 Δεκεμβρίου ήθελα να πω, Ιανουαρίου. Καλή εβδομάδα. Και επιτέλους τα πήρα, τα Crocs για τα κορίτσια. Λοιπόν, αυτό είναι για τη μία. Και αυτό είναι για την άλλη. Γιατί το άλλο δεν μου βάλανε σε μια τέτοια σακούλα? Τι βλάκες, Χριστέ μου. Κανονικά πρέπει και οι δύο να είναι σε τέτοιες σακούλες. Και αυτά. Λοιπόν, είναι Crocs. Τώρα μπορεί να το φορέσει και έτσι, δηλαδή να κρατιέται από φτέρνα, και μπορεί να το βάλει και σαν παντόφλα. Είναι το... καλά, στο τέτοιο φαίνεται καλύτερα. Είναι το προβατάκι. Και είχαν το κομμάτι, το ζευγάρι είχε νομίζω 55 ευρώ. 55 ευρώ το ζευγάρι. Άμα θέλετε στο Crocs το παραγγέλνετε και σας φέρνουν στο σπίτι. Αυτό είναι προς το παρόν και θα περιμένω και κάποια άλλα. Γεια σας και πάλι, έκατσα λίγο έτσι γιατί έχει πάρα πολύ φως τώρα στην κουζίνα και μου πέφτει εδώ. Νομίζω κάπως έτσι καλύτερα, δεν θα... με συγχωρέσετε να κάνουμε 2 unboxing, Amazon και άλλο ένα, και το φέρανε ταυτόχρονα. Άστα, ό,τι να είναι. Λοιπόν, για να δούμε τι είναι εδώ. Το ανοίγω.
Λοιπόν, είναι ένα χτυπητήρι, ένας αυγοδάρτης, έτσι, απλά πρέπει 27 λέει με αυτό, άρα πρέπει να πάρω και το μεγαλύτερο. Λοιπόν, είναι της μάρκας γερμανικής WMF. Λοιπόν, για να δω, έτσι καλύτερα είναι, κάπως καλύτερα νομίζω. Ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι ένα χτυπητήρι για τα αυγά, λίγο διαφορετικό, πιο διζαϊνάτο από το σήμα, από το σύρμα που έχουμε, το γνωστό. Αλλά μου άρεσε το design, το έχω δει σε 2-3 σεφ και λέω να το πάρω κι εγώ αυτό. Αυτό είχε 17, νομίζω 17 ευρώ. Λοιπόν, κάτσε να το δω λιγάκι. Δεν έχει κανένα χαρτί, τίποτα, άρα νομίζω και έχει 17 ευρώ. Είναι μία μάρκα που σας είπα, WMF, την οποία την φέρνει η παρουσίαση, αλλά σε κατσαρόλες, σε διάφορα έτσι κουζινικά, πολύ καλά, πολύ καλής ποιότητας, πολύ καλό το μέταλλο, πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό που ήθελα εγώ για να έχει ένα γάντζο εδώ για να το κρεμάσω εκεί που κρεμάω όλες τις κουτάλες και όλα αυτά τα gadget που έχω, εργαλεία. Και πήρα αυτό, αλλά θα κοιτάξω εγώ αν υπάρχει μεγαλύτερο, πιο μακρύ, δηλαδή πιο μεγάλο, θα το παραγγείλω και εκείνο. Οπότε αυτό είχε γύρω στα 17 ευρώ αν δεν κάνω λάθος. Αν κάνω λάθος, κάνω λάθος. Λοιπόν, το ένα και έχω πάρει μεζούρες της KitchenAid. Λοιπόν, σε κόκκινο χρώμα. Τώρα θα σας πω τι... Εντάξει, τα γνωστά, απλά το έχω κόλλημα, ξέρετε, με κόκκινο και επειδή το βρήκα, λέω θα το πάρω, δεν είναι ακριβό, είναι γύρω στα 6 ευρώ, αλλά επειδή έρχεται από τη Γερμανία, έχει φόρο, τελωνίου κτλ. Και ήταν αυτό νομίζω συνολικά αυτό και αυτό γύρω στα 35 ευρώ. Λοιπόν, είναι 5 μεζούρες της KitchenAid, Empire Red λέγεται αυτό το χρώμα. Λοιπόν, και είναι, σιγά μη δεις τώρα Αλμπίνα, εσύ τι γράφει εδώ. Τέλος πάντων, ένα κουτάλι της σούπας, μισό κουτάλι της σούπας, ένα κουταλάκι του γλυκού, μισό κουταλάκι του γλυκού και είναι μία, πόσο, εντάξει, 25 μιλιγκράμμ λέει αυτό. Οπότε έχω και τέτοιο. Τα παιδιά παίζει, τι να κάνω κορίτσια, λοιπόν. Οπότε είναι αυτό. Και πάμε να ανοίξουμε αυτό, περίμενα πάρα πολύ εγώ, γιατί εγώ το έψαχνα εδώ στην Ελλάδα, αλλά βρήκα σε ένα σημείο νομίζω, λοιπόν, και δεν ξέρω για κάποιο λόγο, γιατί δεν το παράγγειλα, το θεώρησα πάρα πολύ ακριβό, ενώ δεν είναι. Λοιπόν, είναι ένα εργαλείο τέτοιο, θα το ανοίξω. Και αυτό νομίζω είχε γύρω στα 13 ευρώ. Ενώ εδώ βρήκα νομίζω 40. Λοιπόν, πόσες σακούλες Χριστέ μου. Είναι ένα εργαλείο τέτοιο με ένα χερούλι εδώ, κόκκινο. Κεραμιδί λέει,
μπορντό, αλλά κοκκινοφέρνη ας πούμε. Λοιπόν, για ποιο πράγμα είναι αυτό? Όταν φτιάχνουμε ζυμάρι για τις τάρτες, ζυμάρι που είναι με κρύο βούτυρο, πρέπει να ανακατέψουμε κρύο βούτυρο με το αλεύρι. Πολλές φορές, δηλαδή μέχρι τώρα τι κάναμε, έτριβα πάνω στο παγωμένο βούτυρο, πάνω στο τρίφτη, το χοντρό, μαζί με το αλεύρι. Λοιπόν, και άλλος τρόπος ήταν στο τρίφτη, τώρα δεν μου έρχεται άλλος τρόπος πώς έκανα, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, και αυτό εδώ, δηλαδή βάζεις μέσα σε μπολ αλεύρι, βάζεις και παγωμένο βούτυρο και το κάνεις με αυτές τις κινήσεις, το συνδέεις. Λοιπόν, και πώς το λέει αυτό πώς το ονομάζει? Δεν το ονομάζει τέλος πάντων. Είναι ένα εργαλείο, θα το ψάξω πώς το ονομάζουν. Εγώ το βρήκα σαν εργαλείο για βουτύρου, για τάρτες, κάπως έτσι έγραψα στην αναζήτηση και το βρήκα. Νομίζω αυτό έχει εγώ έψαχνα βασικά με ξύλινο χερούλι αυτό, με ξύλινη λαβή, αλλά δεν βρήκα. Αυτό δεν είναι πλαστικό, είναι σιλικόνη νομίζω. Αν όχι όλο σιλικόνη, από πάνω είναι σιλικόνη και είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, με γιά μου, καλά μαγειρέματα. Άντε πείτε μου τι να σας φτιάξω με αυτό και τι να χτυπήσω με αυτό. Πολύ βαρύ αυτό, πρέπει να είναι γύρω στα... ξέρετε ότι αυτά τα εργαλεία που είναι για να χτυπάμε τα αυγά πρέπει να είναι βαριά. Αν είναι βαριά, χτυπιέται αυγό, μπαμπαμ. Αν είναι πολύ ελαφρύ, πολλή ώρα θέλουμε. Λοιπόν, αυτό πρέπει να ζυγίζει καμιά 400-500 γραμμάρια, δεν είναι τέτοια, αλλά είναι πολύ διζαϊνάτο. Λοιπόν, αυτά είναι τα καινούρια μου αποκτήματα, ό,τι αφορά την κουζίνα, με γιά μου, καλά μαγειρέματα και πείτε μου τι να σας φτιάξω με αυτό. Αν θέλετε καμία τάρτα, να σας φτιάξω γλυκιά ή αλμυρί, θα περιμένω να μου πείτε. Οπότε με γιά μου, τελειώσαμε τώρα με τα ψώνια που έχω παραγγείλει από το ίντερνετ. Περιμένω άλλο ένα πουλόβερ που έχω, πουλόβερ, ναι, μπλουζοφόρεμα να το πω έτσι, πλεκτό από το Τέμο που δεν έχω παραγγείλει ποτέ, είναι πρώτη φορά. Για να δω λίγο την ποιότητα και θα σας πω όταν θα έρθει, εννοείται ότι θα το ανοίξουμε μαζί και θα σας πω τι ακριβώς πήρα με 21 ευρώ, νομίζω με 21 ευρώ ρε παιδιά, ούτε μην το πεις ούτε στο τέτοιο. Λοιπόν, αυτά εδώ τελειώνω και αν σας άρεσε το βίντεο εννοείται, πατάτε like, κάντε εγγραφή αν σας αρέσει, καμπανάκι για όλες τις ειδοποιήσεις και να κρατάμε μία επαφή. Γράψτε μου εσείς και εγώ ξέρετε ότι απαντάω σε όλα τα σχόλια. Λοιπόν, σας φιλώ, γεια σας.